Καλησπέρα κύριε όργανο. Εγώ δεν είμαι εδώ. Μόνο το όργανο είναι. Καλησπέρα και σε εσάς κύριε αστυνομικέ. Τέλος πάντων. Σε σταμάτησα γιατί έτρεχες. Εγώ έτρεχα. Έχεις αποδείξεις? Αχα, αυτό εδώ πέρα τι είναι? Για πες μου. Α, έχεις δίκιο, αλλά αυτό ήταν εχθές. Α, ήταν χθες, ναι, έχεις δίκιο. Τέλος πάντων, κάνουμε και ένα γρήγορο τεστ. Οκ. Φύσα. Πάρτα. Έλα, εντάξει, πλάκα σου κάνω. Έλα, κάνουμε και ένα γρήγορο αλκοόλ τεστ. Λοιπόν, αυτό τι είναι? Αυτό είναι ρούμι. Αχα. Και αυτό? Είναι τζιν. Αυτό εδώ πέρα τι είναι? Δεν χρονοχώνομα, είναι ουίσκι. Μπράβο, είσαι πολύ καλός. Ευχαριστώ. Να σου πω, για φέρε λίγο να δούμε λίγο και δίπλωμα. Δίπλωμα, Αχα. Λοιπόν, την μπαίνεις στην μπλούζα, Αχα. κάνεις από πίσω αυτό και μετά το κάνεις και από κάτω, και έτοιμο. Α, πολύ καλό το κάνεις, μπράβο. Να σου πω, μπορώ να ψάξω το αμάξι σου? Δεν